Ήμουν σκεπτικός στο να κάνω αυτό το βίντεο, αλλά εδώ είμαστε. Ο εαυτός θέλει δύο πράγματα. Την ικανότητα της ανύψωσης και την ικανότητα της γείωσης. Έτσι λειτουργείς ολοκληρωτικά, σαν σώμα, νους και πνεύμα. Γι' αυτό η carnivore και η vegan διατροφή δεν είναι βιώσιμες μακροχρόνια. Στην καθαρή carnivore θα νιώσεις το μυαλό σου να ηρεμεί. Σταθερή ενέργεια και ελευθερία από λιγούρι και συναισθηματική πίεση. Όταν αφαιρείς τα επεξεργασμένα, τα φυτοχημικά, τις αυξομοιώσεις ζαχάρου στο αίμα και ό,τι άλλο έρθει στο έντερο, το νευρικό σύστημα ηρεμεί. Η φλεγμονή μειώνεται, οι νευροδιαβαστές σταθεροποιούνται και ο εγκέφαλός σου σταματά να αντιδρά στο βιοχημικό χάος. Με αυτόν τον τρόπο χτίζεις ένα ισχυρό δοχείο, δηλαδή ένα ισχυρό σώμα, για την νοητική και πνευματική σου εξέλιξη. Αλλά πρόσεξε, δεν σταματάει εκεί. Το επόμενο βήμα είναι η ισορροπία ιόντων. Μέταλλα, ιχνοστοιχεία και ηλεκτρόνια πρέπει να έρθουν σε ισορροπία. Εκεί έρχονται τα ομά φρούτα και λαχανικά να παίξουν το ρόλο τους, που προσφέρουν αλκαλικό περιβάλλον και τροφοδοτούν με ενέργεια το σώμα. Συνδύασέ τα με επαφή σε φυσικό περιβάλλον για να απαλλαγείς από τις οξυδοτικές βλάβες τόσων χρόνων. Όταν πατάς ξυπόλυτος στη γη, είναι σαν να καταβροχθίζεις τόνους αντιοξυδοτικών και βιταμίνη C, που σε προστατεύουν από καρκίνους, αυτοάνοσα και μεταβολικά προβλήματα. Το κερασάκι στην τούρτα είναι η άσκηση και ο συνδυασμός όλων με ένα πρωτόκολλο στοχευμένης και ταγωνικής, που ενισχύουν όλα τα παραπάνω και την ικανότητα του σώματος στην αυτοθεραπεία. Θα νιώσεις πιο κοντά με τον εαυτό σου, συνδεμένος με όλους. Θα βλέπεις την αιτία όλων των οραμάτων και όχι απλά την επιφάνεια που εκφράζονται. Αυτός είναι ο τρόπος για να απαλλαγείς και από όλες τις ασθένειες και τα φάρμακα. Εάν έφτασες μέχρι εδώ και ενδιαφέρεσαι να μάθεις περισσότερα, πες μου στα σχόλια τις απορίες σου, γιατί λογικά θα είναι πολλές, και ακολούθησέ με. Επίσης, στείλ το σε κάποιον που ενδιαφέρεται να εμβαθύνει περισσότερο στην υγεία του και στον εαυτό του.